Τινό! Για πάρτι! Μαρία! Έλα, που κάνουμε σήμερα! Ωραία, πήγαμε! Άντε! Έλα, δεν βλέπεις και Βασιά! Έλα, Μαρία! Και τώρα? Πού έδειξε με τα χέρια? Τι είναι αυτό? Τι είναι κολόστρα! Μητώ, τι ήταν αυτά? Εσύ τι είσαι εκεί τώρα? Θέλω να παίζω και εγώ από την ψηλά τώρα! Και εγώ. Έλα όλοι! Έλα, Στάθη! Ναι ρε, συνεχίζω από τότε. Έλα, θα ξεναρρώσω! Δεν μου πες από εδώ! Ω, φέρει παντόφλα! Έπεσε η παντόφλα κάτω. Αν δεν κουραστήκανε τα πόδια μου γάμο το. Πάμε πιο ψηλά! Τέσσερα μαλάκα! Είναι σε όλμα του! Σπύρο, φύγε από εκεί, μη σε χτυπήσει. Άντε ρε, μπορώ να τα χέρια μου και τα πόδια μου. Πού ρε? Με την πίσω! Πιάσει πάντο! Έλα, Στάθη, φύγε γάμο το. Πού είναι? Εκεί ρε! Μαλά, τα χέρια μου και τα πόδια μου έχουν παραλύσει. Δεν ακούστηκε μαλάκα! Δεν άκουσα μαλάκα! Δεν πάω! Πήγαινε μια σκηνό! Άιντε! Έχει μασκά! Έλα να με πούμε. Περίμενε, Στάθη! Έλα ρε, Στάθη. Πάρε εδώ! Σταματάω το βίντεο. Πάρε λίγο, πάρε, όχι, όχι! Στάθη, θα πέσεις. Πάρε λίγο!